Κωνσταντινόπουλε. Σας ευχαριστώ που ήρθατε να ακούσετε την εργασία μου. Ευχαριστώ την ΕΜΑΕΜ για την πρόσκληση. Ευχαριστώ και τον κύριο Σπάρτακο και τις Φρικτορίες για την προσφορά τους. Και ζητώ και συγγνώμη που ήταν να παρουσιαστεί πέρυσι, αλλά είχα ένα ατύχημα παραμονές της παρουσίασης και έτσι αναβλήθηκε για φέτος. Η μεθοδολογία της μυθολογίας προέκυψε. Δεν ήταν αυτός ο στόχος. Ο στόχος ξεκίνησε ουσιαστικά για τη μελέτη της λογικής του μύθου και του μυθογράφου. Η πρώτη παρουσίαση είχε γίνει το 2008. Ήταν πιο περιορισμένης έκτασης και τώρα βέβαια ένα μικρό κομμάτι θα δείτε. Εν συνεχεία παρουσιάστηκε σε Διεθνές Συνέδριο Φιλοσοφίας, αν και δεν είναι φιλοσοφικό, αλλά είχε προσαρμοστεί στις ανάγκες του Φιλοσοφικού Συνεδρίου, σε αρχαιοαστρονομική conference, στην Ιθάκη, στο Αριστοτέλειο και στην Ένωση Ελλήνων Φυσικών. Η ταυτότητα της λογικής των μυθογράφων και των μύθων. Έναν άνθρωπο τον προσδιορίζουμε καταρχάς από την ταυτότητά του την ατομική ή τη συλλογική, με όλα τα επιμέρους που αποτελούν την ατομική και συλλογική ταυτότητά του. Εάν δεν έχουμε τον άνθρωπο, έχουμε το έργο του. Αναλύουμε λοιπόν τη λογική που βρίσκουμε μέσα στο έργο, προσδιορίζουμε τη λογική αυτή και από εκεί τοποθετούμε και την ταυτότητα στον εξεταζόμενο μυθογράφο. Ξεκίνησε με τον Πλάτωνα, αλλά επεκτάθηκε πολύ εύκολα μετά και στον Όμηρο. Αυτό το διάγραμμα είναι δανεισμένο από την Πάντιο. Προτού γίνει οποιαδήποτε μελέτη ή έρευνα πάνω στη λογική μιας έννοιας, έχει μεγάλη σημασία, το βλέπετε στο κόκκινο διάγραμμα, να εξεταστεί ο λόγος, δηλαδή η ακρίβεια μετάδοσης του ομιλητή ή του συγγράφοντος και εν συνεχεία ο ακροατής ή αναγνώστης αυτού του ομιλητή να έχει ακριβώς αυτές τις γνώσεις που θα αποκωδικοποιήσει σωστά μέσα του ό,τι έχει αναφέρει ο συγγραφέας. Είναι ουσιαστικά ένα έργο, στον άνθρωπο γίνεται αυτόματα, αλλά είναι ένα έργο, άμα κάποιος θέλει να το αποκωδικοποιήσει, παίρνουμε μια έννοια που μπορεί να είναι πολύπλοκη, την αναλύουμε στις επιμέρους έννοιες που την αποτελούν, εξαντλούμε το νόημα αυτών των μικρών εννοιών και συνεχεία κάνουμε επανασύνθεση αυτών των εννοιών και έχουμε ολοκληρώσει έτσι μια σαφή αντίληψη για το τι ακριβώς ήθελε να μας πει αυτός που είχε γράψει αυτά τα κείμενα. Εδώ άρχισε μια εργασία, λοιπόν, επαναμετάφρασης δύο έργων του Πλάτωνος, ο Τίμεος και ο Κριτίας. Ήταν μια μετάφραση που χρειάστηκε περίπου 4.000 ώρες, εγώ μαζί με τη συνεργασία φιλόλογου, μετά φιλολόγων. Ο κάθετος άξονας, επειδή έπρεπε να προσδιορίσουμε κάπως τις ώρες απασχόλησης, είναι οι ώρες που χρειαστήκαν για να αποσαφινιστούν κάποιες έννοιες. Ο οριζόντιος άξονας είναι αυτοδύναμες προτάσεις του κειμένου. Βλέπετε λοιπόν στον πίνακα αυτό οι τρεις μπάρες που βλέπετε, η μπλε είναι οι λέξεις των οποίων αναλύθηκε η έννοια, οι κόκκινες είναι οι φράσεις και το κίτρινο είναι οι έννοιες οι οποίες ενώνονται με άλλες έννοιες, σε άλλες προτάσεις ή παραγράφους. Βλέπετε λοιπόν εδώ, από την πρόταση στον οριζόντιο άξονα, από το 1 μέχρι το 8, οι προτάσεις ήταν εύκολες, οπότε δεν μας απασχολήσαν πολύ χρόνο. Όταν λέω ανάλυση, πρέπει να σκεφτείτε ότι
πιάνουμε όλες τις λέξεις μία-μία, για τον συγγραφέα πρώτα απ' όλα τι εννοούν και αν υπάρχουν, τι έννοιες υπάρχουν, πώς μεταφράζεται η κάθε λέξη πριν από το συγγραφέα, όπου πάει η ιστορία, όχι μετά. Είναι ένα έργο πολύ επίπονο. Χρειάστηκε περίπου 4.000 ώρες για 700 περίπου 50 σειρές συνολικά. Και τα αποτελέσματα ομολογουμένως ήταν μη αναμενόμενα. Βλέπετε λοιπόν ότι οι πρώτες προτάσεις περίοδοι είναι πολύ εύκολοι. Ξαφνικά όμως υπάρχει μια έξαρση δυσκολίας. Κάπως γίνεται δύσκολη στην αρχή και μετά πάρα πολύ δύσκολη. Και μπορεί με μια λέξη να απασχοληθείς 2 ή 3 εβδομάδες προκειμένου να βρεις όλα τα στοιχεία που θα την προσδιορίσουν σωστά ενιολογικά. Αυτό το φαινόμενο παρατηρείται στον Τίμαιο συστηματικά και δεν είναι τυχαίο. Δηλαδή, ο αναγνώστης, εάν δεν είναι πάντα σε συναγερμό ανάγνωσης του κειμένου, θα χάσει το δύσκολο μέρος. Ή θα μπερδευτεί ή δεν θα το καταλάβει. Στο Κριτία, αριστερά βλέπετε τον Τίμαιο, πώς είναι το επίπεδο δυσκολίας, και στον Κριτία είναι προοδευτικό. Δηλαδή, στο τέλος του Κριτία γίνεται πλέον ακατανόητος. Πολύ δύσκολη η μετάφρασή του. Εξετάζοντας λοιπόν τον Τίμαιο και τον Κριτία, που αφορά την ιστορία της Ατλαντίδος. Αυτή επιλέχθηκε όχι για έρευνα πάνω στην Ατλαντίδα. Επιλέχθηκε απλώς διότι ο μύθος του Πλάτωνα... Επιλέχθηκε καταρχάς ο Πλάτωνας γιατί είναι ορθολογιστής. Φυσιολογικά ένας ορθολογιστής δεν μπορεί να γράψει παραμύθια. Αντίκειται στην ιδιότητά του και στο έργο του το όλο. Το δεύτερο, έπρεπε να επιλεγεί κάποιος μύθος του Πλάτωνα, γιατί είχε γράψει, όπως ξέρετε, αρκετούς μύθους, και ο πλέον κατάλληλος επιλέχθηκε ο μύθος της Ατλαντίδος. Βγήκαν αρκετά μαργαριτάρια, μπορούσαμε να πούμε. Πρώτα απ' όλα, εμείς ξέρουμε, όσοι έχουν ασχοληθεί ή δεν έχουν ασχοληθεί, θα έχουν ακούσει, ότι η Ατλαντής ήταν μια μεγάλη ήπειρος νήσος. Όντως, αναφέρεται μέσα μια ήπειρος νήσος, αλλά αναφέρεται άλλη μία μεγάλη νήσος, ρομβοειδούς σχήματος, εντός της υπήρου νήσου. Και επιπλέον μια τρίτη, πολύ μικρή ιερά νήσος, η οποία βρισκόταν εντός της ρομβοειδούς. Δηλαδή, η μικρή μέσα στη ρομβοειδή και η ρομβοειδής μέσα στην ήπειρο νήσο. Άρα, μιλάμε για 3 Ατλαντίδες, ουσιαστικά. Και εν συνεχεία, προς μεγάλη έκπληξη, επειδή ξέρουμε ότι η Ατλαντίδα βυθίστηκε στον Ατλαντικό ωκεανό, πουθενά δεν αναφέρεται ο Ατλαντικός ωκεανός. Δεν υπάρχει καθόλου στο αρχαίο κείμενο. Το κείμενο αναφέρει μόνο τη λέξη πέλαγος και τη λέξη πόντος. Εμείς οι Έλληνες τις ξέρουμε γιατί τις χρησιμοποιούμε. Οι ξένοι δεν τις χρησιμοποιούν καθόλου. Ας πούμε, οι ναυτικοί χάρτες, γιατί ασχολούμαι με τη θάλασσα, μιλάνε για πελάγι και πόντους. Αλλά ουδέποτε είχα κάτσει να ασχοληθώ με ποιος είναι ο προσδιορισμός ενός πελάγους ή ενός πόντου. Οπότε πρέπει να γίνει μια εργασία και να ξεκαθαρίσουμε τι είδους θάλασσα είναι το πέλαγος και τι είδους θάλασσα είναι ο πόντος. Καμία σχέση με τον ωκεανό. Δεν είναι ότι αγνοούσε ο Πλάτων τον ωκεανό, διότι σε 2 άλλα βιβλία του χρησιμοποιεί τη λέξη ωκεανός. Αυτές οι 3 λέξεις μέσα σε 2 στίχους προσδιορίζουν το σχήμα της υπήρου νήσου, που δεν το ξέρει κανείς ως τώρα, ότι είναι μισός κύκλος, είναι ένα ημικύκλιο. Επίσης, κάτι εκπληκτικό, η θέση των στυλών του Ηρακλέως, ιστορικά, πάντα είχαν μια βεβαιότητα προσδιορισμού. Δηλαδή, κανένας δεν ήταν 100% σίγουρος, ιστορικά μιλώντας, που βρίσκονται οι στήλες του Ηρακλέως. Και όμως, υπάρχει κείμενο μέσα στον μύθο της Ατλαντίδος,
φτιαγμένο σκόπιμα από τον Πλάτωνα, έτσι, που προσδιορίζει τις στήλες του Ηρακλέους που είναι γεωγραφικά, αλλά το δίνει με μαθηματικό στυλ, δηλαδή με επαγωγές λογικής. Και πρέπει να κάνεις λογική ανάλυση του κειμένου, το οποίο είναι και δύσκολο σαν κείμενο, αλλά και πολύ δύσκολο στη λογική του ανάπτυξη. Η λέξη Βύσσα. Ξέρουμε ότι η Ατλαντίδα βυθίστηκε. Εκτός από το μη λογικό το να βυθιστεί μια Ήπειρος σε ένα βράδυ, δεν γράφει καθόλου ο Πλάτωνας ότι βυθίστηκε. Απλώς καλύφθηκε. Είναι κάτι διαφορετικό. Δεν υπάρχει ποιητικό αίτιο σε αυτή την πρόταση για να τη θεωρήσουμε ότι βυθίστηκε. Και απλώς η μικρή νήσος, η μία από τις τρεις δηλαδή, η πιο μικρή νήσος, καλύφθηκε τελείως από νερά. Άρα δεν έχουμε ωκεανό, δεν έχουμε βυθισμένη Ατλαντίδα, δεν έχουμε μόνο μία Ατλαντίδα μέχρι στιγμής και πολλά άλλα, όπως το Ιζωμένη, που έχει μεταφραστεί κατά κόρον βυθισμένη, ενώ είναι η καθίζηση με την έννοια του ειζήματος. Και κάποιες άλλες λέξεις, σε πάση περιπτώσει, δεν έχει σημασία, αλλά καταλάβετε το πνεύμα. Η φύση του μύθου και του λόγου. Εάν θα ανοίξουμε οποιοδήποτε λεξικό να μάθουμε τι είναι μύθος, σε μια κυκλοπαίδεια υπάρχει γύρω στις 2 στήλες σε μια σελίδα με επεξηγήσεις. Ο μύθος, μετά την αποκωδικοποίησή του, έδειξε ότι είναι αυτάρκης σε πληροφορίες. Δηλαδή, ό,τι πληροφορίες ζητάει ο ερευνητής ή ο αναγνώστης του μύθου, θα τα βρει όλα μέσα στο μύθο. Και αυτό το εκφράζει επίσης ο Πλάτων, τι είναι μύθος, για να μην υπάρξει κάποια παρανόηση. Είναι η πρόταση που βλέπετε αριστερά, η παράγραφος, από την οποία αν βγάλουμε όλο το νόημά της, λέει αυτός ο λόγος, ενώ δεν είναι πλαστός μύθος, είναι αληθινός λόγος. Αυτό έχει αμέσως λογική επαγωγή. Εξισώνει το λόγο με τον μύθο σε αξία. Ο λόγος, λοιπόν, μπορεί να είναι πλαστός μύθος, αλλά μπορεί να είναι και αληθινός μύθος. Και μπορεί να είναι πλαστός λόγος ή και αληθινός λόγος. Και αφού ο λόγος ίσον με τον μύθο, ισχύει το ίδιο και για τον μύθο. Αυτό το σχήμα που βλέπετε είναι πολύ σημαντικό, διότι εντοπίστηκε η συστηματικοποίηση των ψευδών και των αληθιών που περιέχει ο μύθος σε 4 κατηγορίες, εμφανέστατες κατηγορίες. Απ' έξω, το σχήμα το έχω δανειστεί από εργασία του κ. Παπαμαρινόπουλου για τον μύθο. Το κόκκινο χρώμα που περικλείει τα πάντα είναι ο πλαστός μύθος ή λόγος. Είναι το εμφανές ψεύδος. Στο κέντρο βρίσκεται η αλήθεια του μύθου. Όμως υπάρχουν 2 κατηγορίες από τον πλαστό μύθο έως τον αληθινό, που η μία κατηγορία είναι αλήθειες και ψεύδι μαζί, σε μία έννοια, σε μία πρόταση, σε μία περίοδο, ή μια περίοδος η οποία μπορεί να περιέχει ή αλήθεια ή ψεύδος. Είναι από τα 2 να είναι δηλαδή. Αλήθεια και ψεύδος, να σας πω παράδειγμα, είναι ψηλός σαν γίγαντας. Η αλήθεια μπορεί να είναι το ψηλός, αλλά το γίγαντας δεν ξέρουμε ούτε τα μέτρα του, ούτε τι ύψος είχε, άρα είναι μια υπερβολή. Είναι ψεύδος. Η αλήθεια ή ψεύδος είναι σαφώς ένα από τα 2. Αυτά τα υπαγορεύει η κοινή λογική. Είπε ο Δίας, ο πατέρας των θεών και των ανθρώπων, αυτό δεν μπορεί να είναι αλήθεια. Κανείς δεν ήταν να του πάρει συνέντευξη, κανένας δεν άκουσε τι είπε ο Δίας και δεν ξέρουμε πού είναι ο Δίας. Σε ποιον απευθύνεται ο μύθος? Ο ομηρικός μύθος έχει 4 κατηγορίες. Ο πλατωνικός απευθύνεται σε 2. Ο ομηρικός καλύπτει τους πάντες. Παιδιά, με ευχάριστα παραμύθια, έφηβους, με αμφισβητήσεις, όριμους, προχωρημένη γνώση, αρχές,
λογική, ανάπτυξη ευφυΐας, και έχει και μία κατηγορία στο βάθος που δεν φαινόταν, που είναι όλη η αλήθεια. Προσθέτει με δύσκολο τρόπο παράξενες ή αδιάφορες ή απόκρυφες πληροφορίες μέσα στο μύθο. Σε προειδοποιεί με ειδικά σημάδια πού θα τα βρεις, πώς θα τα αναλύσεις και τι πληροφορίες θα αποσπάσεις. Βλέπουμε, δηλαδή, δεν είναι το έργο που ξέραμε ως τώρα. Είναι όλα αυτά που έχουν υποθεί ως τώρα στη μυθολογία, είτε του Ομήρου είτε του Πλάτωνα, αλλά υπάρχει ένα ακόμα επίπεδο πληροφοριών, το οποίο ήταν μέχρι τώρα άγνωστο. Και θα δείτε, θα αναφέρουμε και παραδείγματα. Προκειμένου να κατασκευαστεί ένας μύθος, έχει μια πολύ αυστηρή δομή. Έχει τη δομή, αυτή είναι, όπως βλέπετε στο σχήμα, και οριζόντια, αλλά και κάθετα, δηλαδή ανακατηγορία, είναι και κάθετα οι διεγέρσεις, πώς δίνει στον αναγνώστη διέγερση, πώς επιβεβαιώνει μία αλήθεια, σε ποιο κοινό απευθύνεται. Τα κόκκινα λογικά σχήματα είναι του Ομήρου. Δεν υπάρχουν στον Πλάτωνα. Εκτός από το ότι εκμεύουμε μια αλήθεια όταν έχουμε εξετάσει πολύ σωστά το λόγο και έχουμε καταλάβει τις έννοιες, τότε κάτι που είχαμε φανταστεί ότι είναι έτσι μπορεί να βρεθεί ότι είναι αλλιώς, έτσι. Ένας τρόπος εντοπισμού αλήθειας είναι αυτός ο μηχανισμός που βλέπετε. Ο πρώτος, ο επάνω, αφορά τον Πλάτωνα. Ο κάτω αφορά τον Όμηρο. Χαρακτηρίζουμε σαν ψέμα το 0 και χαρακτηρίζουμε και σαν αλήθεια το 1. Αυτό μας διευκολύνει μετά στη λογική εξέταση. Αν έχουμε μία αμφιβολία, αν κάτι είναι αληθινό ή ψέμα, που είναι φυσιολογικό για οποιονδήποτε άνθρωπο, τότε θα ήθελε αυτός ο άνθρωπος μια διαβεβαίωση, ακόμα, εκτός από την αρχική πληροφορία, ότι αυτά είναι αλήθεια. Ο Πλάτωνας λοιπόν δίνει αυστηρά μόνον μία επιβεβαίωση στα κείμενά του, σε όποιο σημείο θα σκεφτείτε σαν αναγνώστης ότι υπάρχει δυσκολία κατανόησης ή αμφισβήτησης της αλήθειας, με μία διαφορά το πώς το παρουσιάζει. Θα έχει μία άλλη πρόταση, η οποία έχει το νόημα, ενιολογικά είναι ίδια με την αρχική. Ενώ ο Όμηρος παρουσιάζει την ίδια την πρόταση, ακριβώς. Και μάλιστα ο Όμηρος έχει και διαβαθμίσεις. Δηλαδή, αν ένα ψέμα είναι μικρό, έχει μία φορά επανάληψη. Αν είναι μεγάλο, έχει 2 φορές επανάληψη. Αν είναι πολύ μεγάλο το ψέμα, προσπαθεί να σε πείσει και θα στο παρουσιάσει 3 φορές και θα σου λέει τα ίδια πράγματα. Είναι ένα εκπληκτικό εργαλείο. Σημειωτών το μεταχειρίζονται σήμερα οι διαφημιστές. Έτσι, στην τηλεόραση αυτό γίνεται. Η πλήση εγκεφάλου που υπόκειται ο κόσμος, είτε από τις διαφημίσεις είτε από άλλα πράγματα, είναι ακριβώς η επανάληψη της πληροφορίας. Λειτουργεί στο ανθρώπινο εγκέφαλο και τον πείθει ότι αυτό είναι όντως αλήθεια που του λέει. Οπότε το ένα μέσο λέει το ίδιο πράγμα με ένα άλλο, τα διασταυρώνει το μυαλό, αυτόματα λέει ο άνθρωπος αυτή είναι η αλήθεια. Εντοπιστήκανε 12 νόμοι και 12 αξιώματα στον Πλάτωνα. Στον Όμηρο έχουν βρεθεί μέχρι στιγμής 5 αξιώματα παραπάνω από τον Πλάτωνα. Αυτό είναι ένα λογικό σχήμα, μια λογική ανάλυση, το πώς θα λειτουργήσει η λογική. Έχουμε αριστερά τον μύθο, όπως τον περιγράψαμε πριν, με ανάλυση σωστή γλώσσας και κοινή λογική. Θα διαλέξουμε τι είναι πραγματικά αλήθεια, ένα γεγονός, μία πόλη, ένα άτομο που υπήρξε, το οποίο πηγαίνει κατευθείαν στον ορθό λόγο δεξιά. Ένα ψεύδος, το οποίο θα πάει πάλι στο εξωτερικό τμήμα. Οι άλλες 2 κατηγορίες που είναι στον Όμηρο είναι τόσες πολλές οι επαναλήψεις, στον Πλάτωνα θα ήταν μόνο ένα τέτοιο κουτάκι λογικό σχήμα. Αν κάτι είναι αληθές ή ψευδές, εμείς υποθέτουμε ότι μπορεί να είναι αληθές, αλλά θέλουμε επιβεβαίωση. Είναι η αρχή της ειλικρίνειας. Εντάξει, σε πιστεύω, πες μου και μια επιβεβαίωση.
Όταν έρχεται η επιβεβαίωση, πηγαίνει στα δεδομένα εξακρίβωσης, μαζί με την αλήθεια που ακολουθεί από την πρώτη. Αν επίσης εδώ είναι αλήθεια, θα έρθει και δεύτερη επιβεβαίωση και τρίτη επιβεβαίωση και τελικά ένα αληθές ή ψευδές θα γίνει αληθινό. Το ίδιο και κάτω, κάτι που περιέχει αλήθεια και ψέμα, θα ξεχωρίσουμε και θα πετάξουμε το ψέμα με αυτή την απλή λογική και θα μείνει η αλήθεια. Αυτό που παρακολουθείτε, το σκεπτικό, είναι εξεφρασμένο από την άλγευρα του Μπούλ. Είναι η άλγευρα της λογικής. Ο οποίος είχε επινοήσει τις λογικές πύλες, τη μεθοδολογία του και τους πίνακες αληθείας και είναι ακριβώς αυτά που εφαρμοστήκανε στην εργασία αυτή. Στο άσπρο πίνακα βλέπετε τα εξαρτήματα που χρησιμοποιούν οι ηλεκτρονικοί υπολογιστές, τα βασικά εξαρτήματα είναι αυτά, από αυτά έχουν προκύψει άλλα πολύ πιο πολύπλοκα, όπου γίνεται ακριβώς αυτό το πράγμα με ρεύμα στους υπολογιστές. Δηλαδή, στο σημείο α αυτής της πύλης, αν έχω ρεύμα, έρθει και σε αυτό, τότε έχω έξοδο. Δηλαδή, αν έχω αλήθεια στο α, αν έχω αλήθεια στο β, θα μου δώσει αλήθεια στην έξοδο. Εάν ένα από τα δύο στις εισόδους είναι ψευδές, θα έχω ψευδή έξοδο. Και το εκφράζει κάτω το διάγραμμα της πύλης, ο πίνακας αληθείας. Πάμε λοιπόν στην Οδύσσεια να δούμε ένα παράδειγμα. Είναι η περιπέτεια του Οδυσσέα στον Άδη. 12 περιπέτειες, όχι τυχαία και αυτό. Είναι μια ψευδής ιστορία. Κανένας δεν πήγε στον Άδη και πολύ περισσότερο δεν γύρισε όταν πήγε. Αυτή όμως η ψευδής ιστορία περιέχει ένα δεύτερο επίπεδο πληροφοριών που δεν φαίνεται. Μεταξύ άλλων είναι και το πρώτο γραπτό ημερολόγιο του ανθρώπου από εκείνη την εποχή. Πολύ μεγάλης ακρίβειας. Είναι σχεδόν εφάμιλο με το σημερινό. Δίνει κύκλο 76 ετών, τον Καλλιπικό κύκλο. Και όλα αυτά 700 έως 1200 έτη πριν την κατασκευή του μηχανισμού των αντικειθήρων, ο οποίος φυσικά δεν έγινε με παρθενογέννηση, περιέχει πληροφορίες που ήρθαν από το παρελθόν, από άλλους ερευνητές, η διάρκεια μηνών, η διάρκεια των ετών, το πώς τα υπολογίζουμε, πώς τα διορθώνουμε και μετά έγινε και κατασκευή με γρανάζια τα οποία προηγηθήκαν περίπου 1500 χρόνια πριν από την κανονική τους εμφάνιση των Μεσαίωνα. Θα σας πω μόνο δύο στοιχεία. Όλοι οι πολιτισμοί οι οποίοι φτάσαν σε κάποιο επίπεδο, κάποια στιγμή χρειάζονται ένα ημερολόγιο για να επιζήσουν και να μεγαλουργήσουν. Το πιο απλό ημερολόγιο μπορεί να φτιάξει ένας άνθρωπος κοινός, χωρίς να είναι αστρονόμος, χωρίς να έχει ειδικές γνώσεις, είναι τα ηλιοστάσια. Δεν είναι οι σημερίες. Άλλωστε και οι σημερίες και τα ηλιοστάσια διαιρούν το χρόνο στα δύο. Τα ηλιοστάσια όμως δεν έχουν το πρόβλημα με την ησημερία. Στην ησημερία πρέπει να έχουμε ρολόι και να μετρήσουμε ακριβώς τη διάρκεια της ημέρας και της νύχτας να είναι η ίδια. Ενώ στο ηλιοστάσιο, με έναν απλό στήλο να βάλουμε και να τον κρατάμε σταθερό στη διάρκεια του έτους, ξέρουμε πότε ήρθε το ηλιοστάσιο, το οποίο διαρκεί περίπου 3 ημέρες. Οπότε με μια ακρίβεια συν πλην μία ημέρα, έχουμε άμεσα καταμέτρηση των ημερών ενός έτους. Πάλι έτσι με παρατηρήσεις, ξέρουμε, μπορούν να βγάλουμε τις 30,5 ημέρες που είναι ο μέσος ημερολογιακός μήνας. Ξέρουμε ότι η σελήνη περιφέρεται γύρω από τη Γη με μία κλίση και κυρίως χαρακτηρίζεται από 4 φάσεις, που είναι η σκοτεινή, η νέα σελήνη, είναι η ημισέλινος που φωτίζεται το δεξί τμήμα για μας που το βλέπουμε από Ελλάδα. Μετά έχουμε την πανσέλινο, μετά έχουμε την άλλη ημισέλινο που είναι αντίστροφα, είναι το σκοτεινό μέρος δεξιά και είναι αριστερά το φωτεινό. Και εκεί επίσης κάνουμε μετρήσεις απλές και ξέρουμε να υπολογίσουμε έναν μήνα πόσο διαρκεί. Και μετά βέβαια με το
βασιζόμενοι από την ησημερία ή από το ηλιοστάσιο, μπορούμε να υπολογίζουμε και τα έτη. Αυτά λοιπόν τα περιέχει μέσα ο μηχανισμός των αντικειθήρων και μάλιστα έχει και όλους τους κύκλους τους γνωστούς που κάνουν διορθώσεις σε βάθος χρόνου, διότι έχουμε δεκαδικά, ξέρετε, στις διάρκειες ημερών, ετών, μηνών κτλ. Πάμε λοιπόν να δούμε τη ραψοδία 11, που ήταν η επίσκεψη του Οδυσσέα στον Άδη. Τα ονόματα που βλέπετε στη στήλη είναι με τη σειρά που τους μίλησε ο Οδυσσέας. Όταν λοιπόν κατέβηκε στον Άδη, πρώτος συνάντησε τον Ελπίνορα, εν συνεχεία τη μητέρα του Αντίκλεια, με την οποία δεν μπόρεσε να μιλήσει, γιατί δεν είχε μετάσχει μιας θυσίας, μετά τον Τηρεσία, και από εκεί και πέρα πίνανε όλοι αυτοί αίμα από τη θυσία του Οδυσσέα και μίλαγε μαζί τους ή τους έβλεπε, εν πάση περιπτώσει, και τους περιγράφει. Έγινε με αυτή τη σειρά λοιπόν η παρουσίασή τους. Αυτή η παρουσίαση περιέχει 31 πρόσωπα. Θα ήταν ήδη ύποπτο, σαν 31 ημέρες, αλλά ο Ελπίνορας έχει μια, ξέρετε, αρχίζει εδώ η ανάλυση των ενιών, δηλαδή η κατηγοριοποίηση. Ο Ελπίνορας δεν είναι ίδιος με τους άλλους, γιατί είναι μισός ζωντανός, μισός νεκρός. Έτσι, δεν χαρακτηρίζεται σαν μονάδα νεκρός, αλλά σαν μισή μονάδα. Όλοι οι άλλοι έχουν από μία μονάδα παρουσίας στην περιγραφή του Οδυσσέα. Αυτοί λοιπόν δίνουν ένα άθροισμα 30,5. 30,5 είναι ακριβώς ένας μήνας μέσης διάρκειας. Τώρα κάνουμε υποθέσεις. Μια άλλη κατηγοριοποίηση είναι το σύνολο των διαφορετικών ψυχών. Η Αντίκλεια εμφανίζεται 2 φορές. Αφαιρούμε τη μία φορά για να έχουμε μόνο μία φορά όλες τις ψυχές. Μας βγαίνει το νούμερο 29,5. 29,5 είναι ακριβώς ένας συνοδικός μήνας. Και εν συνεχεία τα διαφορετικά πρόσωπα των διαλόγων. Τα κόκκινα κάτω, ο Θησέας και ο Περίθωος, ήταν οι μόνοι που δεν τους είδε από κοντά, ούτε τους μίλησε. Οπότε και αυτοί έχουν μια κατηγορία ξεχωριστή στην περιγραφή, αφαιρούνται, και το 27,5 είναι περίπου, με μεγάλη προσέγγιση, ένας αστρικός μήνας. Ήδη έχουμε υποψιαστεί ότι κάτι δεν πάει καλά εδώ πέρα, γιατί οι συμπτώσεις είναι πολλές. Εάν θα θέλαμε να ζητήσουμε μια επιβεβαίωση, το πρώτο που θα σκεφτόμασταν λογικά είναι να σκεφτούμε οι 4 φάσεις της Ελλήνης, που είναι οι κύριες φάσεις και είναι διακριτές. Γιατί τις ενδιάμεσες φάσεις δεν μπορεί να τις διακρίνει κάποιος εύκολα. Την ημισέλληνο όμως, την πανσέλληνο και το απόλυτο σκότος το ξεχωρίζει κάποιος. Είναι 4 φάσεις. Αυτές οι 4 φάσεις, βλέπετε δεξιά, είναι η Νέα Σελήνη. Έχει τοποθετηθεί εκ των υστέρων εδώ, έτσι, γιατί αντιστοιχεί στον Τηρεσία, ο οποίος είναι τυφλός, και η Νέα Σελήνη είναι το πιο απόλυτο σκοτάδι της Ελλήνης. Εν συνεχεία έχουμε μερικές γυναίκες μέχρι το πρώτο τέταρτο ημισέλληνο, μετά έχουμε πανσέλληνο και την τελευταία ημισέλληνο που είναι ο Ορίωνας. Οπότε ξεκινάμε να δούμε τα πρόσωπα που αντιστοιχούν σε αυτές τις 4 φάσεις. Έχουμε τον Τηρεσία, απόλυτο σκότος, η Λίδα, η οποία είναι το 1/4 μήνης, αύξουσα ημισέλληνος. Έχουμε την Ερυφίλη, που είναι πανσέλληνος, και έχουμε και τον Ορίωνα, που είναι 1/4. Μετά ξαναρχόμαστε στον Τηρεσία. Ο Τηρεσίας, λοιπόν, συμβολικά ταιριάζει απόλυτα, διότι είναι τυφλός και είναι και προφήτης, προαναγγελία του νέου μήνα που έρχεται. Η Λίδα είχε 2 γιους, τον Κάστορα και τον Πολυδεύκη. Είναι το αριστερό σχήμα. Έτσι. Το φως από δεξιά είναι όταν αυξάνει η σελήνη, αρχίζει με μηνίσκο φωτεινό στο δεξί τμήμα, το οποίο συνεχώς επεκτείνεται μέχρι να γίνει πανσέλληνος και μετά πάει αντίστροφα. Δηλαδή η άλλη μεριά θα σκοτεινιάσει, η άλλη θα φωτίσει μέχρι που θα χαθεί τελείως. Αυτή η φράση στην Οδύσσεια, άλλοτε μεν ζει ο ένας, άλλοτε ο άλλος, άλλοτε δε είναι και οι 2 πεθαμένοι, είναι πολύ γνωστή έννοια, αλλά ποτέ εξηγημένη.
Αυτό λοιπόν εξηγείται θαυμάσια. Στο πρώτο σχήμα βλέπετε τον κάστορα που ζει, γιατί είναι το μαύρο αφορά τους άνδρες, που συμβολίζει το θάνατο, τον πόλεμο, ενώ το φως συμβολίζει τη γέννηση, τη ζωή, τη γυναίκα. Ενώ το μαύρο αντιστοιχεί για τους άντρες. Ο κάστορας λοιπόν εδώ αριστερά ζει, αλλά έχει πεθάνει ο Πολυδεύκης. Στο μεσαίο σχήμα είναι αντίστροφα. Έχει πεθάνει ο Πολυδεύκης και ζει ο κάστορας. Ανάποδα. Ζει ο κάστορας πεθαίνει και ζει ο Πολυδεύκης. Και στο τέλος με πανσέλινο δεν ζει κανένας άντρας. Αυτοί οι δύο δηλαδή δεν θα υπάρχουν. Είναι η πρώτη φορά που δίνεται μια λογική εξήγηση σε αυτή την έννοια. Η Ιερή Φίλη λέει πάλι το ίδιο, μια μη ερμηνευμένη, εξηγημένη θα λέγαμε, όχι ερμηνευμένη έννοια. Λέει, είδα και τη μισητή Ιερή Φίλη, η οποία δέχτηκε χρυσός αντάλλαγμα για τον άνδρα της. Αυτό σημαίνει δεν έχω άντρα, είναι όλο φωτεινό, όλη η φωτεινή σελήνη, έχει το χρυσό χρώμα όταν μεσουρανεί. Βλέπουμε λοιπόν ότι μέχρι στιγμής στις 4 φάσεις συμβολικά ταιριάζουν θαυμάσια τα πρόσωπα. Αν θα πάρετε άλλα πρόσωπα δεν θα υπάρξει λογική σύνδεση. Και πάμε στην τελευταία φθήνουσα ημισέλινο, που είναι ο στερισμός του Ορίωνος. Ο Ορίων είναι γνωστός σε πάρα πολλούς πολιτισμούς και με πολλές παραλλαγές. Συνήθως το πιο ορατό σημείο του Ορίωνος είναι η ζώνη του, που αποτελείται από 3 άστρα. Θα λέω άστρα, πολλά είναι γαλαξίες, είναι νεφελώματα, αλλά θα λέμε άστρα γενικώς, τα οποία δεν είναι σε απόλυτη ευθεία, υπάρχει μια μικρή γωνία προς το κέντρο των 2 δεξιά και αριστερά άστρων. Δεξιά βλέπετε το σχήμα που έφτιαξε ο Γερμανός αστρονόμος Μπάγερ το 1603, διαβάζοντας τον Πτολεμαίο τον Κλάβδιο. Ο Πτολεμαίος είναι το 100 μετά Χριστό. Και βέβαια πριν ο Πτολεμαίος τα είχε πάρει από τον Ερατοσθένη, από τους καταστερισμούς του. Και ο Μπάγερ επίσης πήρε μέρος της εργασίας του άλλου αστρονόμου, ενός διάσημου αστρονόμου, του Τύχο Μπράχε. Και έφτιαξε αυτό το σχήμα, διότι ο Πτολεμαίος δεν εξηγεί το σχήμα. Μπορεί να λέει κρατάει ρόπαλο ασπίδα, αλλά δεν το δίνει ζωγραφιστό. Υπέθεσε λοιπόν και του βάλε ένα ρόπαλο στο δεξί χέρι και μια ασπίδα στο αριστερό. Όταν έγινε η ερμηνεία του κειμένου για να διορθωθούν τυχόν γραμματικά, συντακτικά λάθη, το ρόπαλο μπήκε σε εξέταση. Αυτό το σχήμα ρόπαλου είναι αυτό που φανταζόντουσαν οι Ρωμαίοι. Δεν είναι το ελληνικό ρόπαλο ή ράπαλο. Θα δούμε ποιο είναι το ελληνικό. Και η ασπίδα επίσης και το τόξο, δεξιά που φαίνεται, που δεν είναι τόξο τελικά, είναι η προοπτική μιας ασπίδας από τα πλάγια. Άλλοτε παριστάνουν έτσι, άλλοτε είναι πιο μεγάλη στο επάνω μέρος, πιο μικρή στο μικρό. Εν πάση περιπτώσει υπάρχει μια αστάθεια με την ασπίδα και το σχήμα της βέβαια δεν προειδεάζει για ασπίδα. Πάμε να δούμε. Βλέπετε πάνω αριστερά οι Ευρωπαίοι του Μεσαίωνα τον φανταζόντουσαν τον Ηρακλή, τον Άτλαντα, τον οριοναμένα ρόπαλο αυτού του είδους. Δηλαδή ένα πολύ χοντρό κλαδί δέντρου με το οποίο έπαιρνε κεφαλιά. Όμως οι αρχαίοι Έλληνες ρόπαλο είχαν αυτό που βλέπετε σε αυτές τις εικόνες από κρατήρες που είναι σε διάφορα μουσεία. Βλέπετε το ρόπαλο πώς είναι. Είναι ένα κλαδί ισχυρό, έτσι, από πολύ σκληρό ξύλο, ή εδώ επίσης φαίνεται ότι είναι κλαδί που έχει κονικό απαλό σχήμα. Με τη διαφορά ότι στην περιγραφή λέει ότι ο Ρίενας κρατούσε χάλκινο ρόπαλο, αιώνια άθραυστο. Τέλος πάντων. Πάμε παρακάτω.
Το κείμενο λέει «Τον πελώριο Ορίων αντιλήφθηκα, ο οποίος επέστρεφε με τα θηρία προς το λιβάδι με τους ασφόδελους, τα οποία, θηρία εννοεί, σκότωσε στα έρημα όρη, ενώ κρατούσε στο χέρι του χάλκινο ρόπαλο αιώνια άθραυστο». Πάμε να δούμε γιατί τον αναφέρει στην φθήνουσα ημισέλινο. Αυτή είναι η φθήνουσα ημισέλινος. Σκοτεινή δεξιά, την έχω σκόπιμα λίγο θολή στο μαύρο, και αριστερά φωτεινή. Εάν θα κοιτάξετε, υπάρχει ένα τρίκ καταρχάς, για όσους έχουν ασχοληθεί με το είδος. Εάν θέλουμε να φωτογραφίσουμε ή να δούμε λεπτομέρειες, εφόσον έχουμε καλά μάτια, από κρατήρες και γενικά τις γεωφυσικές ανομαλίες που έχει η σελήνη, το πιο καλό σημείο για να κάνει κάποιος παρατήρηση είναι η διαχωριστική γραμμή του φωτός και της νύχτας και του σκότους. Γιατί φαίνονται περισσότερες λεπτομέρειες εκεί. Και όσο προχωράει αυτή η σκιά με τις ώρες, κατά τη διάρκεια της νύχτας, βλέπουμε να διαγράφονται καλύτερα τα σχήματα στην επιφάνεια, στο ανάγλυφο της σελήνης. Περίπου λοιπόν στο κέντρο της σελήνης, εδώ είναι το κέντρο, σε αυτό το σημείο βλέπουμε 3 κρατήρες. Δεν μπορεί να μας ξεφύγει, είναι μεγάλη. Στη σελήνη, για να δει κάποιος με γυμνό μάτι, αν δεν έχει αστιγματισμό, η άλλη πάθηση του ματιού, θα δει από 85 έως 90 χιλιόμετρα κρατήρα και άνω. Βλέπουμε τώρα αυτοί οι κρατήρες ότι έχουν περίπου το σχήμα της διάταξης των αστέρων στη ζώνη του Ορίωνος. Εάν θα φωτογραφίσουμε και ζωγραφίσουμε μετά με αναφορά τα αστέρια στον ουρανό τον Ορίωνα και τραβήξουμε γραμμές και φτιάξουμε το σχήμα του και έρθουμε και το βάλουμε με οδηγό τα 3 άστρα της ζώνης πάνω στη σελήνη, τότε έχουμε το σχήμα του Ορίωνος. Και βλέπουμε ότι ακριβώς εκεί που είναι τα σημεία του αστερισμού υπάρχουν μεγάλοι κρατήρες, που είναι και χαρακτηριστικοί πάνω στη σελήνη. Εάν λοιπόν αυτό είναι αληθινό και δεν φανταζόμαστε αλλαντάλλον, βλέπουμε όμως ότι λέει ότι επιστρέφει με τα θηρία που σκότωσε προς το λιβάδι με τους ασπόδελους. Οι αρχαίοι Ελλήνες τα σκούρα μέρη που είναι παιδινά τα ονομάζανε λιβάδια. Οι Ευρωπαίοι μετά τα μετονομάσανε σε θάλασσες, γιατί νομίζανε ότι είναι θάλασσες. Οι αρχαίοι το ξέρανε ότι είναι λιβάδια. Τα οποία, λέει, σκότωσε στα έρημα όρη. Αν δούμε το δεξί μέρος της σελήνης, θα δείτε ότι είναι ορεινό. Το αριστερό είναι πιο παιδινό. Και λέει, γυρίζει και φέρχεται από τα έρημα όρη και κρατάει και στο χέρι του χάλκινο ρόπαλο αιώνια άθραυστο. Η κατεύθυνση όλα και το σχήμα φαίνονται λογικά. Εάν θα ζωγραφίζαμε με ακρίβεια τους κρατήρες που εκπροσωπούν αυτά τα αστέρια στα όρια του αστερισμού, θα είχαμε αυτή την σύμπτωση. Όπως βλέπετε, η προσέγγιση είναι πολύ μεγάλη, απλώς. Βέβαια, το ρόπαλο που έχει ζωγραφίσει ο Μπάγερ δεν χωράει καν εδώ, γιατί θα πάει από την πίσω μεριά της σελήνης. Όμως, εξετάζοντας το σχήμα και ξέροντας ότι ρόπαλο είναι κανονικά μία ράβδος, σε αυτό το σημείο της σελήνης θα δείτε υπάρχει μία γραμμή, τη βλέπετε. Αυτή η γραμμή είναι από μινάρια ενός μετεωρίτη που έπεσε, σχημάτισε έναν κρατήρα που έχει ονομαστεί Τύχο Μπράχε, προς τιμή του αστρονόμου, και εκτείνεται σε βάθος 1.500 περίπου χιλιόμετρων. Οπότε θα ήταν μια καλή ιδέα να υποθέσουμε ότι αυτό το σημείο είναι
το ρόπαλο. Δηλαδή, αν έρθουμε εδώ στο σχήμα του Μπράχε και εφαρμόσουμε τώρα καταρχάς το σχήμα που έχουμε στη σελήνη, βλέπουμε πάλι την ίδια περίπου προσέγγιση. Το PowerPoint δεν είναι και ακριβίας πρόγραμμα, περίπου κάνει κάποιες μικροδιαφορές, αλλά γενικά είναι σωστό. Ερχόμαστε λοιπόν πάλι στον Ορίωνα πάνω στη σελήνη και σχηματίζουμε το ρόπαλο του Ορίωνα. Το ρόπαλο αυτό θα μπορούσε να τελειώνει στον κρατήρα Ευκλήδη, αλλά επειδή εδώ υπάρχει ένας μεγάλος κρατήρας που πάει θαυμάσια το χέρι του Ορίωνος, έγινε ο σχηματισμός σε έναν άλλο κρατήρα που είναι στο ύψος της κεφαλής του περίπου, εδώ, και μπήκε και το χέρι σε δύο γνωστούς κρατήρες. Αυτό το σχήμα δεν μπορεί να μπει πουθενά αλλού στη σελήνη, με τίποτα. Ίσως τα τρία άστρα της ζώνης να υπάρχουν, αλλά οι υπόλοιποι κρατήρες να έρθουν σε αυτή τη σύμπτωση και να παραχθούν αυτά τα σχήματα είναι αδύνατον. Είναι μια καταπληκτική σύμπτωση που όμως είναι πολύ σημαντική, διότι δεν την περιγράφει κανένας πολιτισμός. Μας λείπει η ασπίδα. Προσέξτε τώρα κάτι. Η ασπίδα δεν αναφέρεται από τον Όμηρο. Όμως, εάν θα κοιτάξουμε στο αριστερό χέρι του Ορίωνος, αυτή η στρογγυλή περιοχή που λέγεται Mare Imbrium, η θάλασσα της βροχής, ταιριάζει θαυμάσια στην περιγραφή μιας ασπίδας. Εάν πάρουμε τώρα αυτό το σχήμα όπως έχει τοποθετηθεί πάνω σε κρατήρες και έχει προσδιοριστεί της σελήνης και το τοποθετήσουμε στον αστερισμό του Ορίωνος, ταιριάζει θαυμάσια με κάποια άστρα πάνω στο ουράνιο στερέωμα. Δεξιά βλέπετε το σχήμα του Μπράχε, πώς έχει βγει το ρόπαλο και η ασπίδα. Το έτος όμως 2000 που έχουμε τώρα, μετά Χριστό, ξέρετε, ο αστερισμός είναι κάτι το οποίο από τη στιγμή που επινοήθηκε, κάποιος το έχει μελετήσει, το έχει παρατηρήσει και έχει δει ότι σε βάθος αιώνων αλλά και χιλιετηρίδων έχει μείνει με σταθερά τα άστρα. Τα άστρα στον ουρανό δεν είναι σταθερά. Κινούνται όλα. Άλλα κινούνται ως προς εμάς με πολύ υψηλές ταχύτητες, άλλα με πιο αργές, σε οτιδήποτε διεύθυνση. Οι αστερισμοί λοιπόν λογικά πρέπει να διαθέτουν άστρα τα οποία δεν κινούνται. Να είναι δηλαδή σε βάθος πολλών χιλιετηρίδων σταθερά. Θα πάω τώρα να σας δείξω μια εργασία που έχει κάνει ένας προγραμματιστής αστρονόμος, ο οποίος αναπαριστά το πράσινο αστερισμό που είναι στον ουρανό του Ορίωνος, πώς ήταν το 52.000 π.Χ. μέχρι το 2000 που είμαστε σήμερα και μέχρι το 52.000 μετά Χριστόν. Το 52.000 λοιπόν η ασπίδα έχει αυτό το σχήμα που βλέπετε. Είναι κάτι σαν σφεντόνα. Το δε ρόπαλο έχει χάσει το σχήμα που έχει βάλει ο Μπράχε στην εργασία του. Εάν θα πάμε τώρα να προχωρήσουμε, περνάμε από το 2000 που είμαστε σήμερα και συνεχίζουμε μέχρι το 52.000 μετά Χριστό. Πρέπει να πιάσουμε το σημείο ακριβώς. Περίπου. Δεν πειράζει. Λοιπόν, βλέπετε, εν πάση περιπτώσει, ότι το σχήμα, το 42.000, έχει πάλι καταστραφεί της ασπίδας, ενώ η ασπίδα που ζωγραφίσαμε, στα αστέρια που ορίζεται, που τα έχουν ορίσει οι κρατήρες της σελήνης, είναι λίγο πολύ σταθερά. Κοιτάξτε, το υπόλοιπο σχήμα του Ορίωνος, με το σχήμα της σελήνης, επίσης παραμένει σταθερό. Ενώ το ρόπαλο
και η ασπίδα μεταβάλλονται με αυτόν τον ρυθμό. Αυτό δεν είναι τυχαίο επίσης. Σημαίνει ότι έγινε λάθος σχεδιασμός. Αν θα είχε λοιπόν το ρόπαλο, το πραγματικό ρόπαλο ενοιολογικά και μια ασπίδα, τη στρογγυλή ασπίδα, δεν θα είχαμε κανένα πρόβλημα. Μέχρι εδώ νομίζω καταλάβατε ότι πήραμε διαβεβαιώσεις ότι καλά σκεφτήκαμε με τον αριθμό των ημερών ότι αντιπροσώπευαν κάποιες συνοδικές, αστρικές ημερομηνίες. Οπότε και επίσης από τον αστερισμό του Ορίωνος που βγάλαμε λαβράκι, πώς ήταν και το πραγματικό σχήμα που βλέπανε οι αρχαίοι Έλληνες. Διότι αυτά δεν τα αναφέρει καμία ιστορία άλλου πολιτισμού. Πρώτη φορά βγαίνουν. Λέμε, ας δούμε μετά την Πανσέλινο, να πάρουμε μια άλλη τυχαία κυρία, ας πούμε, Βασιλοπούλα ή Βασίλισσα, να δούμε τι περιέχει αυτή μέσα. Η Υφημέδεια, λοιπόν, στην περιγραφή είναι αμέσως μετά την Πανσέλινο. Μία ημέρα, μία νύχτα. Με την περιγραφή που δίνει, για να μην χάσουμε το χρόνο, βγαίνουν κάποια νούμερα. Με αυτά τα νούμερα βγαίνουν τα οι κίτρινοι αριθμοί που βλέπετε, δηλαδή 365, που αντιστοιχεί σε ημέρες του ηλιακού έτους. Ξανά, με άλλου είδους πράξη, 365, δεν βγαίνει άλλο νούμερο. Σε οδηγεί με ακρίβεια ό,τι συνδυασμό και να κάνεις και θα βγάλεις ή το 365 ή το 365,5 που είναι το ηλιακό έτος ή 365,25 που είναι το σύγχρονο μέσο ηλιακό έτος ή 366 που είναι το δίσεκτο έτος ή 365 πάλι 25, 365,25 και για πρώτη φορά μας δίνει τον αστρικό μήνα με ακρίβεια. Δηλαδή στην αρχή μας έβαλε με έναν ρυθμό απαλό να καταλάβουμε τον αστρικό μήνα με το 27,5 και τώρα πλέον μας δίνει και προσδιορισμό μέχρι τέταρτο δεκαδικό. Είναι σχεδόν ταυτόσιμο με τον σημερινό αστρικό μήνα. Και μετά, πάλι, με άλλες πράξεις, πάλι 365,25 θα παραχθεί, θα βγει εβδομάδα 9 ημερών κτλ. Βλέπουμε λοιπόν, αυτά είναι διαβεβαιώσεις ότι σκεφτήκαμε σωστά στις προηγούμενες υποθέσεις. Όχι μόνο αυτό, στη μνηστηροφωνία. Ξέρετε, στη μνηστηροφωνία ο Οδυσσέας μπερδεύει ο Όμηρος μπερδεύει σκόπιμα τον αναγνώστη σε πάρα πολλά σημεία. Και έτσι δημιουργείται η εντύπωση ότι οι μνηστήρες ήταν 20, 30, 50, 100, οτιδήποτε. Όχι. Με τη σειρά, άμα τους πάρουμε πώς τους σκότωσε, βγαίνουν συγκεκριμένα νούμερα. Και αντιστοιχούν ακριβώς όπως και με τους νεκρούς στην Νέκεια, στην επίσκεψη του Οδυσσέα στο Άδη. Και έτσι πάλι παράγονται 30,5 πέρες. Ο Ελπίνορ, εδώ είναι ο Μελανθέας που δίνει τη μισή μονάδα, γιατί ο Μελανθέας λέει ότι ο σκλάβος έχει μισή αξία ανθρώπου. Προσδιορίζει την αξία του ανθρώπου. Και παράγονται και οι υπόλοιπες ημερομηνίες, όπως είδαμε πριν. Και ερχόμαστε τέλος. Η Οδύσσεια και η Ηλιάς έχουν αθροιστικά 27.803 στίχους. Ο Καλυπικός κύκλος είναι ένας κύκλος 76 ετών. Επειδή είδατε από τα δεκαδικά ότι ένα έτος δεν είναι ακριβώς 365. Ούτε 365,25, ούτε 365,24, ανάλογα ποιο έτος διαλέγουμε. Όλα έχουν δεκαδικά και απειροστούς αριθμούς. Χρειάζεται λοιπόν κάθε χ χρόνια αυτός ο πολιτισμός που ελέγχει το ημερολόγιο του να κάνει μια ανακεφαλαίωση, να έχει μετρήσει συγκεκριμένο αριθμό ημερών και να πει εδώ έτος 0. Συνεχίζουμε. Από τα 76 έτη ξανά πρώτη ημέρα. Και να έχουν έτσι ακρίβεια στο ημερολόγιο τους. Το άθροισμα των στίχων της Ηλιάδος και της Οδύσσειας είναι 27.803. Αυτό μας οδήγησε αυτόματα
στο να αντιπαραβάλλουμε τις ημέρες του ομηρικού κύκλου με τον καλυπικό κύκλο. Με μία διαφορά. Δεν έχουμε απόλυτη βεβαιότητα. Η βεβαιότητά μας είναι όμως ότι το 365,82 που βγάζει ο ομηρικός κύκλος, δηλαδή είναι κάποιες ώρες η διαφορά, έτσι, δεν εμφανίζεται σε άλλο νούμερο μέσα στην Οδύσσεια. Άρα, κάτι δεν πάει καλά με το νούμερο αυτό. Αυτό σημαίνει διαφορά 14 ωρών σε 76 χρόνια ή υπάρχουν παραπάνω στίχοι κάπου μέσα στην Οδύσσεια ή την Ηλιάδα, που είναι περίπου 45, ή κάτι άλλο που δεν το έχουμε σκεφτεί ακόμα. Αυτό ήταν τροχάδιν λιγάκι το έβριμα. Θα σας κάνω μια ανακεφαλοποίηση να δείτε ότι ενώ ξέραμε όλα αυτά τα θαυμάσια ποίηματα, τις περιπέτειες του Οδυσσέα κτλ. Έχουν αναλυθεί κατά κόρον σε όλο τον κόσμο, χιλιάδες χρόνια τώρα, φιλοσοφικά, λογοτεχνικά. Ξαφνικά ανακαλύπτουμε νέες πληροφορίες, άγνωστες. Κρυμμένες πληροφορίες. Είναι σαν να έχω μια πολυκατοικία με γνώση και από κάτω έχω υπόγεια. Και σποραδικά βρίσκω νέα στοιχεία γνώσεων που δείχνει μια εκ προθέσεως μεγαλοφυή σύλληψη από αυτόν που συνέγραψε και την Οδύσσεια και την Ηλιάδα και την Ατλαντίδα. Βλέπουμε μόνο από μία από τις περιπέτειες του Οδυσσέα, που ήταν η επίσκεψη στον Άδη, ένα μικρό μέρος, γιατί δεν αναλύσαμε όλα τα 30 ονόματα που υπήρχαν εκεί μέσα. Πιθανόν να βγουν πολύ περισσότερα πράγματα. Οπότε φανταστείτε τι υπάρχει σε όλο το υπόλοιπο βιβλίο. Αυτό ήταν από μια περιπέτεια 500 στίχων περίπου, που αναλύθηκε μόνο ένα μικρό της μέρος. Τέλος, διαπιστώνουμε ότι είχαν ονόματα γυναικεία και ανδρικά σε κάθε ημέρα του μήνα. Είχαν ένα φανταστικό ημερολόγιο που δεν υπάρχει σε άλλο πολιτισμό, γραπτό ημερολόγιο, πουθενά. Είναι η πρώτη φορά που παρουσιάζεται γραπτός. Κατατίθεται γραπτός με συνοδικούς αστρικούς μήνες, συνοδικά αστρικά έτη. Και ένα σωρό άλλα νούμερα χρήσιμα για κάποιον που έχει προχωρήσει, έχει εντρυφήσει σε αυτό. Και τέλος, ο αστερισμός του Ορίωνος, που είναι από τους πιο σημαντικούς αστερισμούς, είναι ένας από τους μεγαλύτερους στον ουρανό, από τους 88 αστερισμούς που έχει ορίσει η Διεθνής Αστρονομική Ένωση, και που είδατε ότι κάναμε διόρθωση χωρίς να το περιμένουμε. Διόρθωση στο σχήμα που είχε κάνει ο Μπάγερ. Αυτό ήταν η παρουσίαση. Ελπίζω να μπόρεσα να είμαι περιγραφικός σωστά και θα ήθελα να προχωρήσουμε σε ερωτήσεις